Γεια σας, είμαι ο Κωνσταντίνος από το Contact και σήμερα θα δοκιμάσουμε αυτά τα 6 Prime. Λοιπόν, σαν γεύσεις έχουμε τη γεύση Glowberry, τη γεύση Bayern, τη γεύση UFC 300, τη γεύση Lemonade και τη γεύση Barcelona. Έφερα και του Haaland πάλι. Αυτό δεν θα το ανοίξουμε. Απλά το έφερα επειδή είναι στα σπάνια Prime. Θα σας βάλω πλάνα από το προηγούμενο βίντεο. Λοιπόν, έχουμε όπως είπα αυτές τις 6 γεύσεις. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Πρώτο είναι το Glowberry. Το Glowberry δεν είναι το κανονικό Glowberry. Πάμε να το δοκιμάσουμε. Είναι ωραίο γλυκό. Να πω την αλήθεια, μου αρέσει περισσότερο από το πράσινο. Αυτό που τη λέει από πίσω έχει γεύση λεμόνι, κίουι και μήλο. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ ωραίο. Βάζω 9,5 στα 10. Το που θα δείξουμε είναι της Bayern. Της Bayern μονάχου. Λοιπόν, το συγκεκριμένο Prime έχει γεύση Glowberry. Πάμε να το δοκιμάσουμε. Εντάξει, δεν είναι άσχημο, θυμίζει αρκετά το Ice Pop. Είναι πάρα πολύ γλυκό, τέλος πάντων. Από και βαθμολογία θα του βάλω 8,2 στα 10. Λοιπόν, το βάζουμε πάλι εδώ. Και το επόμενο Prime, όχι, δεν είναι το UFC, αυτό θα πάει στο... Τώρα, το επόμενο μας είναι το Lemonade. Πάμε να το δοκιμάσουμε και αυτό. Ωραίο, είναι γλυκό σχετικά. Βγάζει βέβαια και μια ξυνήλα, δεν ξέρω. Αυτό δεν θυμάμαι. Λοιπόν, πάμε στις Μπαρτσελώνας. Και γιατί πάλι έχει γεύση Glowberry? Γιατί μου έχεις πάλι γεύση Glowberry, βρε Prime? Γιατί? Λοιπόν, τι έβαλα και στο Bayern παίρνει και αυτό. Λοιπόν, τώρα του Haaland θα πέσει πλάνο από το προηγούμενο βίντεο. Erling Haaland. Πάμε στο Prime Erling Haaland. Είναι σπάνιο Prime, αρκετά σπάνιο. Επίσης ξέχασα πάλι να βάλω βαθμολογία, σε αυτό βάζω 9,2 στα 10. Αυτό είναι το Erling Haaland Prime, το οποίο έχει γεύση Strawberry Lemonade. Είναι πάρα πολύ ωραίο, πάμε να δοκιμάσουμε μία. Λοιπόν, τα ανοίγουμε. Έχει πάρα πολύ ωραία γεύση και είναι και αρκετά γλυκό. Θα σας αρέσει πιστεύω σίγουρα. Οπότε πάμε στο επόμενο, το οποίο και φυσικά το UFC 300 Prime. Πάμε να το δοκιμάσουμε. Ωραίο Prime αυτό. Αυτό το Prime έχει γεύση περίπου σαν το πράσινο, απλά είναι λίγο πιο γλυκό και ξυνίζει παραπάνω. Λοιπόν, θυμίζει και το κίτρινο. Μετά από το καλύτερο στο χειρότερο Prime. Πρώτα βάζω αυτό, μετά βάζω αυτό, μετά βάζω αυτό, μετά βάζω αυτό. Όχι, βασικά μετά βάζω το Glowberry και το Bayern με το Barcelona μαζί μπαίνουν. Ωραία, αυτή είναι η κατάταξή μας. Δεν φαίνεται. Γεια σας, να περνάτε όμορφα, λα.